Καλημέρα! Σήμερα θα φτιάξουμε γαρίδες με κρυθαράκι και αποξηραμένα λαχανικά. 400 γραμμάρια κρυθαράκι που έχει μέσα αποξηραμένα λαχανικά. Κολοκυθάκι, πιπεριά, βλέπετε το κολοκυθάκι. 500 γραμμάρια μικρές γαρίδες. 600 γραμμάρια ζωμό λαχανικών. 4 κουταλιές της σούπας λάδι. 10 γραμμάρια ούζο. 1 πράσο πολτοποιημένο. 2 κρεμμυδάκια φρέσκα πολτοποιημένα. 1 κρεμμύδι ξερό πολτοποιημένο. 1 κουταλιά του γλυκού εστραγκόν. 1 κουταλιά της σούπας πελτέ. 1 ντομάτα πολτοποιημένη. 1 κουταλιά της σούπας αλάτι και λίγο πιπέρι. Μισό ματσάκι μαϊντανό. Έχουμε πάρει το σκεύος της ΕΜΣΕ 5 λίτρα 24 σαντιμέτρα. Έχουμε βάλει το μάτι της κουζίνας στο 7 και το αούντιο θα είναι στην πριζόλα, όπως βλέπετε που αναποσβήνει. Ο κόκκινος δείχτης πλησιάζει στην πριζόλα και μόλις φτάσει θα χτυπήσει. Μόλις χτυπήσει θα βάλουμε μέσα στεγνές τις γαρίδες. Και τις τσιγαρίζουμε. Σβήνουμε με το ούζο. Αδειάζουμε τις γαρίδες σε ένα μπολ. Και ρίχνουμε μέσα το φρέσκο κρεμμυδάκι, το πράσο, το κρεμμύδι και το λάδι. Το τσιγαρίζουμε λίγο. Αφού το τσιγαρίσουμε λίγο, βάζουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά. Το μαϊντανό, το εστραγκόν, τη φρέσκια ντομάτα, το πελτέ, αλάτι, πιπέρι.
Βάζουμε το μάτι στο 9 και κλείνουμε με το γρήγορο καπάκι και αφήνουμε χρόνο τόσο ώστε να μαγειρευτεί μέσα σε 1 λεπτό. Δηλαδή θα κάνει 1 λεπτό να φτάσει εδώ στο πρώτο κόκκινο, στο soft, στο πρώτο νταμάκι και αμέσως θα το κλείσουμε. Και η σάλτσα μας θα είναι έτοιμη όταν θα την ανοίξουμε. Ο κόκκινος δείκτης έχει φτάσει στο πρώτο νταμάκι του soft, κλείσαμε τελείως το μάτι και τα αφήνουμε πάνω. Σε λίγο θα το ανοίξουμε για να βάλουμε όλα τα υπόλοιπα υλικά μας. Και θα αφήσουμε και αυτά αφού βάλουμε το γρήγορο καπάκι πάλι 1 λεπτό. Έχει γυρίσει ο κόκκινος δείκτης του soft αριστερά. Ανοίγουμε το γρήγορο καπάκι. Η σάλτσα μας είναι έτοιμη και βάζουμε μέσα το ζωμό λαχανικών μας. Ανοίγουμε το μάτι στο 7. Αυτό είναι ζωμός λαχανικών που έχω γυρίσει και βίντεο και σας δείχνω πώς τον φτιάχνω, που τον χρησιμοποιώ στα μακαρόνια, στο ρύζι, γιατί το βάζω αντί για νερό. Έχει καλύτερη γεύση το φαγητό εάν αντί για νερό χρησιμοποιήσουμε ζωμό λαχανικών. Αφού έχει λιώσει ο ζωμός λαχανικών, βάζουμε μέσα τις γαρίδες. Και το κρυθαράκι μετά από ξηραμένα λαχανικά. Αφού τα ανακατέψουμε καλά, κλείνουμε το απλό καπάκι και βάζουμε 10 λεπτά στο καρότο. Στο 2. Έχουμε αφήσει το σκεύος μας με κλεισμένο μάτι πάνω στο μάτι. 10 λεπτά και τώρα ανοίγουμε να δούμε. Wow, το φαγητό μας. Εκπληκτικό. Βλέπετε. Εκπληκτικό. Wow, φανταστικό. Και μοσκοβολάει. Σερβίρουμε. Και είναι υπέροχο το φαγητό μας. Μπορούμε να στύψουμε πάνω από το φαγητό μας λίγο lime ή μπορούμε να βάλουμε και τυρί αλμυρό τριμμένο. Υπέροχο. Και καλή μας όρεξη. Μην ξεχάσετε να γραφτείτε στο κανάλι μας στη διεύθυνση που βλέπετε στο κάτω μέρος του βίντεο.